μεταλλίων σε όλα τα τελευταία παγκόσμια πρωταθλήματα. Δίκοπος άνευ μάλλον των ανδρών, εδώ που έχουμε σπουδαία ονόματα, πολύ μεγάλες συμμετοχές. Θα τους δούμε στην συνέχεια. Ιδηλιακό το τοπίο από την λίμνη Εκμπελέτ, όπου συνεχίζεται το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Στη διαδρομή 1 λοιπόν η Ιταλία με τους Μορνάτι και Καπέλι. Θα έχουμε τώρα να δούμε τα πληρώματα σε αυτόν τον αγώνα. Εδώ οι Ιταλοί Μορνάτι και Καπέλι. Χάλκινη η Ιταλία στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του Μπλε το 2011, όταν και πάλι κρίνονταν Ολυμπιακές προκρίσεις. Στην δεύτερη θέση οι Σέρβοι, οι Βάσιτς και Μπέντικ, χάλκινοι παγκόσμιοι πρωταθλητές και στη Λουκέρνη φέτος. Εδώ το πλήρωμα μύθος των Μάρεϊ και Μποντ, οι άνθρωποι που έχουν 57 συνεχόμενες νίκες, οι άνθρωποι που δεν έχουν χάσει ποτέ. Μεγάλη Βρετανία με τους Ford και Landgrid, ασημένιο μετάλλιο στο παγκόσμιο πρωτάθλημα πέρσι. Εδώ είναι οι Αυστραλοί, οι Hargraves και Watley, και στην έκτη διαδρομή οι Ολλανδοί που ήταν τρίτη στο παγκόσμιο κύπελλο του Βαρέζε, τέταρτη στη Λουκέρνη και τρίτη στο παγκόσμιο πρωτάθλημα του Άμστερνταμ το 2014. Όλα έτοιμα για το μεγάλο τελικό λοιπόν του Δικό Άνευ. Ξεκινάει. Τι να πεις, Βασίλη, για τον Μποντ και τον Μάρεϊ? Εντάξει, είναι δύο αθλητές οι οποίοι έχουν πάρα πολύ καλή φυσιολογία, δηλαδή σαν οργανισμοί είναι απίστευτοι. Κατά καιρούς ανεβάζουν στο διαδίκτυο προπονήσεις τους, οι οποίες νομίζω ότι δεν τις έχει κάνει άνθρωπος, όμως είναι πραγματικά αυτοί και κάνουν αυτές τις προπονήσεις. Κάνουν απίστευτα νούμερα στις προπονήσεις. Και αυτό αντανακλάται βέβαια και, όπως είπες πολύ σωστά, στις νίκες τους. Είναι αίτητοι εδώ και πόσα χρόνια, δεν μπορεί να τους περάσει κανείς. Είναι δύο θαύματα, θα έλεγα, της κοπηλασίας. Έχουν χρυσό μετάλλιο 2014, 2013, 2011, 2010, 2009. Δεν υπάρχει άλλος από το 9 να κατακτά μετάλλιο, χρυσό μετάλλιο σε παγκόσμιο πρωταθλήματα. Είναι οι κύριοι με τα μαύρα λοιπόν, οι μάγκες με τα μαύρα αν θέλετε, όπως και να τους πούμε, Ολυμπιονίκες βέβαια, εδώ είναι. Είχαν φάει βέβαια ένα στραπάτσο, θα έλεγα, το 2008 που ήμουν και εγώ στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Πεκίνο. Ήταν στην τετράκουπα, αν θυμάμαι καλά, και δεν είχαν μπει καν στο τελικό. Ήταν η 7η ή 8η στο τελικό, στο μικρό τελικό. Γιατί εξαρτώνταν από άλλους οίκους. Ναι, και από τότε μάλλον αποφασίσαν, σου λέει, είμαστε δύο καλοί, ας αφήσουμε τους άλλους, ας κάνουμε μια βάρκα μόνοι μας. Ναι, ίσως ήταν η απαρχή αυτής της πορείας που δεν έχει τέλος, δεν έχει δηλαδή αντίπαλο. 57 συνεχόμενες νίκες. Δεν ξέρω ποιος άλλος μπορεί να έχει κάνει τόσες πολλές. Και δεν αφήνουν το περιθώριο να χάσουν ούτε σε προκριματικό ούτε σε ημιτελικό. Δηλαδή όλες οι κούρσες τους κερδίζουν. Δεν είναι ότι κερδίζουν μόνο την πρώτη θέση στον τελικό και παίρνουν το μετάλλιο. Είναι αίτητοι σε οποιαδήποτε κούρσα, είτε αυτή είναι προκριματικός ή σε οποιαδήποτε άλλη φάση των αγώνων. Και δεν μιλάμε και για κάποιους πιτσιρικάδες, έτσι. Ο Μποντ είναι 29 χρονών, έτσι, και ο Μάρεϊ είναι 27. Λοιπόν, εδώ οι Ιταλοί πήγανε με θράσος εκεί να κάνουν κάτι. Βέβαια τα πράγματα είναι δεδομένα σε αυτή την κούρσα. Πιο δεδομένα δεν ξέρω αν μπορεί να γίνονται. Αν υπήρχε στοίχημα θα είχε κλειδώσει από καιρό τώρα. Οι Νεοζηλανδοί έχουν πάρει ήδη το προβάδισμα σε αυτή την κούρσα και μάλιστα με πολύ μεγάλη άνεση. Η βάρκα της Βρετανίας ήταν ασημένια στο Άμστερνταμ πέρσι και της Σερβίας, η οποία έχει το πιο πρόσφατο μετάλλιο, χάλκινη στο ευρωπαϊκό, αλλά και οι Βρετανοί είχαν πάρει το χρυσό μετάλλιο στο ευρωπαϊκό, στο Πόσναν. Έτσι λοιπόν έχουν πρόσφατα υψηλούς αγώνες, αλλά οι Νεοζηλανδοί απήχαν τότε, δεν υπήρχαν τότε, δεν αγωνίζονταν. Έτσι λοιπόν ήταν χωρίς τον ξενοδόχο τα μετάλλια αυτά. Τώρα οι Νεοζηλανδοί, όπως φαίνεται και στους οθόνες μας, πάνε ολοταχώς για την 58η συνεχόμενη νίκη τους σε μεγάλες διοργανώσεις. Κανένα πρόβλημα για τον Μάρεϊ
και τον Bond. Αξίζει να δούμε τα περάσματα για τις υπόλοιπες βάρκες. Πώς διαμορφώνεται η κατάσταση, αν και ο σκηνοθέτης δεν λέει να ξεκολλήσει την κάμερα πάνω από τους Νεοζηλανδούς. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να τους δείχνει κιόλας, να δούμε μόνο το χρόνο τους. Είναι ένα επίπεδο μόνοι τους και όλοι οι άλλοι μαζί ένα άλλο επίπεδο. Ακριβώς, ακριβώς. Οι Βρετανοί προσπαθούν μαζί με τους Σέρβους να πλασαριστούν σε καλύτερες θέσεις για τα μετάλλια. Οι Ολλανδοί, που ήταν τρίτοι στο Άμστερνταμ, θα επιδιώξουν να έχουν μία επαφή με τις θέσεις του βάθρου, τις δύο δηλαδή που απομένουν, γιατί δεν μπορούμε να συζητάμε για την πρώτη. Νομίζω, αν παρατηρήσουμε την ταχύτητα των Νεοζηλανδών, βλέπουμε να μην πέφτει καθόλου κάτω από το 19,3. Κοίτα, το μυστικό στην κοπηλασία είναι να κρατάς σταθερή την ταχύτητα. Αν κρατάς σταθερή και υψηλή ταχύτητα, έτσι, όπως τώρα 19,3 οι Νεοζηλανδοί, στα 2 χιλιόμετρα είναι το ιδανικό. Αυτοί έχουν πετύχει αυτό, να έχουν υψηλή ταχύτητα και στα 2 χιλιόμετρα και σταθερή. Και σταθερότητα. Γιατί για τα 250 μέτρα της εκκίνησης και τα 250 μέτρα του finish όλοι βρίσκουν δύναμη να έχουν υψηλή ταχύτητα. Το θέμα είναι τι γίνεται στα 1500 μέτρα της μέσης μετά την εκκίνηση και πριν το finish. Λοιπόν, εδώ οι κύριοι άχαστοι λοιπόν συνεχίζουν την πορεία τους για το χρυσό μετάλλιο, για ακόμη ένα χρυσό μετάλλιο. Θα έχουν χρυσά μετάλλια από το 2009 μέχρι το 2015 ανελιπώς σε όλα τα παγκόσμια πρωταθλήματα. Βάζουν και τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2012 μέσα για να συμπληρωθεί έτσι αυτό το χρυσό παζλ αυτών των δύο κυρίων με τα μαύρα, των Νέων Ζηλανδών, Μάρεϊ και Bond, που δεν έχουν αντίπαλο, αφού οι Βρετανοί αριστερά στις οθόνες σας, οι Ford και Langridge, προσπαθούν να πλασαριστούν στη δεύτερη θέση, όπως και οι Σέρβοι, ο Βάσιτς και ο Μπέντικ από αριστερά, να κατακτήσουν τα δύο εναπομείναντα μετάλλια. Και βαδίζουμε για τα τελευταία μέτρα με την βάρκα της Νέας Ζηλανδίας να είναι το απόλυτο φαβορί για το χρυσό μετάλλιο. Η Νέα Ζηλανδία, η οποία έχει κατακτήσει 2 χρυσά μετάλλια μέχρι τώρα, αυτό θα είναι το τρίτο της. Τερματίζει λοιπόν η Νέα Ζηλανδία. Ακόμα ένα χρυσό μετάλλιο, δεύτερη η Μεγάλη Βρετανία και τρίτη η Σερβία. Οι Ολλανδοί δεν καταφέρνουν να ξανανεύουν στο βάθρο μετά το Άμστερνταμ. Παραμένουν στην τέταρτη θέση. Πέμπτη είναι οι Ιταλοί. Και στην έκτη θέση το αυστραλέζικο πλήρωμα με τους Hardgraves και Wheatley. Εδώ είναι τα σπουδαία ονόματα όχι μόνο της κούρσας αλλά γενικότερα της παγκόσμιας κοπηλασίας. Οι δύο κύριοι που πάνε να συμπληρώσουν 60 αγώνες μόνο με νίκες. Οι Βρετανοί λαχάνιασαν, κατέξαν το ασημένιο μετάλλιο. Ασημένιο το 2014, ασημένιο και τώρα. Και εδώ η βάρκα της Σερβίας, σπουδαία επιτυχία και για την Σερβία, που μετά το χάλκινο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα του Πόσμαν καταφέρουν να πάρουν το χάλκινο και στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Έδειξαν καλά στοιχεία στο Παγκόσμιο Κύπελλο της Λουκέρνης όταν πήραν την τρίτη θέση. Μεγάλοι νικητές, αδιαφιλονίκητοι νικητές. Χρυσά μετάλλια από το 2009 μέχρι σήμερα σε όλα τα μήκη και τα πλάτη του κόσμου που έχουν αγωνιστεί. Σε όλες τις διοργανώσεις, οι κύριοι αυτοί που έρχονται από τη μακρινή Νέα Ζηλανδία έχουν κατακτήσει τα πάντα. Εδώ είναι η βάρκα της Βρετανίας, όπως είπαμε, χρυσοί πρωταθλητές Ευρώπης, και εδώ είναι οι Νεοζηλανδοί, Ford και, Murray και Bond, που κατακτούν το χρυσό μετάλλιο στον τελικό της δικό που άνευ των ανδρών, στον δεύτερο αυτό τελικό της έκτης ημέρας. 6 ακριβώς, 6 παγκόσμια χρυσά μετάλλια. Αυτό δείχνει ο Murray.
Εδώ είναι και ο χρόνος τους 6:15:83, 6:08:50 έκαναν στους Ολυμπιακούς Αγώνες, 6:09:34 είχαν